Φίλες και φίλοι, καθώς πλησιάζουμε στη γιορτή των Χριστουγέννων, μια γιορτή που φέρνει φως στο σκοτάδι του χειμώνα, θέλουμε να μοιραστούμε μαζί σας λίγη από την καλοσύνη και την αγάπη που νιώθουμε. Τα Χριστούγεννα είναι ένα μήνυμα ελπίδας, αγάπης και ταπεινότητας. Είναι η υπενθύμηση ότι το πιο μεγάλο θαύμα μπορεί να γεννηθεί μέσα από την απλότητα. Ότι το φως μπορεί να ξεκινήσει μέσα από μία μικρή φάτνη και να αγγίξει ολόκληρο τον κόσμο. Να βλέπουμε τον άνθρωπο πίσω από κάθε πράξη, πίσω από κάθε δυσκολία, πίσω από κάθε στιγμή. Είναι η γιορτή της αγάπης που υπερβαίνει τα λόγια, της αφοσίωσης που μένει στις καρδιές. Με τον ίδιο τρόπο και ο δικός μας συνεταιρισμός Φαρμακοποιών Θράκης πορεύεται. Όχι με έπαρση, αλλά με προσφορά. Όχι με φωνή, αλλά με έργο. Ευχόμαστε σε όλους σας Χριστούγεννα γεμάτα ειρήνη, υγεία και φως. Ας κρατήσουμε αυτό το φως μέσα μας. Μέσα στις οικογένειές μας. Μέσα στο συνεταιρισμό μας. Μέσα σε κάθε στιγμή της ζωής μας. Να γεμίσουν οι καρδιές σας με την γλυκύτητα της γέννησης και τα σπίτια σας με χαρά και ευλογία. Καλή και ευλογημένη χρονιά σε όλους.